Καλησπέρα σε όλους. Νομίζω είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε στο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, στο βροχερό αλλά πάντα ενδιαφέρον Οικονομικό Φόρουμ. Ευχαριστούμε πολύ τους οργανωτές. Εξαιρετική οργάνωση όπως πάντα. Έχουμε ένα ενδιαφέρον πάνελ για τις υποδομές. Νομίζω ότι μπορώ να ξεκινήσω λέγοντας ότι ακούσαμε τον Επίτροπο, ακούσαμε τον Υπουργό να μιλάει για τις υποδομές, ακούσαμε λοιπόν για την βούληση, την πολιτική, ακούσαμε τα δίκτυα, ΑΔΜΙΕ, ΔΔΕ και το μεγάλο πάνελ που ακούσαμε πριν. Αυτό που λείπει αυτή τη στιγμή από το πάζλ των υποδομών είναι οι επενδύσεις και χρηματοδότηση. Χωρίς χρηματοδότηση, οι υποδομές δεν γίνονται, όσο βούληση και να υπάρχει. Άρα, στο πάζλ των υποδομών χρειάζεται οπωσδήποτε να υπάρχει και ο πυλώνας χρηματοδότηση. Έχουμε ένα εξαιρετικό πάνελ μαζί μας σήμερα, ξεκινώντας από τον κύριο Στέλιο Φράγκο, Διευθύνων Σύμβουλο στο Ελληνικό Ταμείο Καινοτομίας και Υποδομών, τον κύριο Γιάννη Παπαδόπουλο, Founding Partner της EOS Global Investors, Head of Infra and Energy Transition, και τον κύριο Θοδωρή Τζούρο, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Ομίλου Πειραιώς, ανώτερος Γενικός Διευθυντής Εταιρικής και Επενδυτικής Στρατηγικής της Τραπέζης. Θα ξεκινήσω με τον κύριο Φράγκο. Καλώς ήρθατε όλοι. Καλή επιτυχία. Ως επικεφαλής του νέου Innovation and Infrastructure Fund, του Growth Fund, πότε ξεκινούν οι επενδύσεις για σας και σε ποιους τομείς θα ξεκινήσετε? Κύριε Λαμπαδάρη, πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Κοιτάξτε, η επενδυτική μας δραστηριότητα έχει ήδη ξεκινήσει. Έχουμε ήδη διαμορφώσει ένα όριμο pipeline έργων, λαμβάνοντας υπόψη και θα έλεγα την ευρύτερη μακροοικονομική εικόνα, η οποία αλλάζει συνεχώς. Και η πρώτη μας επένδυση είναι στα σκαριά, αναμένεται να ανακοινωθεί πολύ σύντομα και συγκεκριμένα είναι στον τομέα των ψηφιακών υποδομών. Τώρα, από εκεί και πέρα, επικεντρωνόμαστε σε τομείς οι οποίοι έχουν ένα πολλαπλασιαστικό όφελος. Εκεί όπου η χώρα μας, η Ελλάδα, έχει είτε το συγκριτικό πλεονέκτημα, είτε έχει σημαντικές δυνατότητες ανάπτυξης. Πάντα με ένα κοινό παρανομαστή, ο οποίος αυτός ο κοινός παρανομαστής είναι η αυτάρκεια και η ασφάλεια. Και να δούμε πιο συγκεκριμένα. Μιλάμε για την ενεργειακή μετάβαση. Τα έχουμε ήδη ακούσει τις τελευταίες 2 μέρες και εδώ στους Δελφούς. Και πιάνει από ΑΠΕ, από συστήματα αποθήκευσης ενέργειας, διασυνδέσεις, καθώς και την επάρκεια των υδάτινων πόρων μας και ταυτόχρονα την κυκλική οικονομία και το θέμα των ψηφιακών υποδομών, το οποίο πατάει πάνω στο κομμάτι της ενεργειακής αυτάρκειας που αναφέραμε πιο πριν. Πιο συγκεκριμένα, νομίζω ότι ακούσαμε και πάρα πολύ και από τον κύριο Μάνο και από τον κύριο Μανουσάκη, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη στο κομμάτι των υποδομών όσον αφορά την αποθήκευση και το κομμάτι της διασύνδεσης που έχει γίνει κρίσιμο. Και δεν είναι μόνο από το γεγονός ότι η χώρα μας πλέον έχει πάνω από το 60%, κοντά στο 60% θα έλεγα από ΑΠΕ, αλλά έχετε κιόλας από τις ενεργειακές κρίσεις που έχουμε παρατηρήσει και έχουμε δει. Και παρόλο που έχει μειωθεί η εξάρτηση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Αυτό δημιουργεί μια επενδυτική ευκαιρία για την Ελλάδα και τη δυνατότητα να ενισχύσει και την ενεργειακή της ασφάλεια, αλλά και τη θέση της σε περιφερειακό κόμβο. Σε συνέχεια αυτών, θα έλεγα επίσης ότι στο κομμάτι της γαλάζιας οικονομίας, το νερό που είναι τόσο σημαντικό, καθώς και οι ψηφιακές υποδομές, έχουν όχι μόνο σημαντικές προοπτικές εξέλιξης, αλλά ταυτόχρονα θα ενισχύσουν την ανταγωνιστικότητα και την κοινωνική συνοχή, καθώς και την αντιμετώπιση κλιματικής κρίσης που πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένα βήματα και σαν χώρα, αλλά και σαν Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς ξεκινάμε ένα κεφάλαιο 300 εκατομμυρίων. Ο στόχος μας είναι να κινητοποιήσουμε πάνω από 1 δις, επενδύοντας μαζί με άλλους θεσμικούς και στρατηγικούς επενδυτές. Κάποιοι είναι και εκ των αριστερών μου εδώ, κάποιοι ήταν πριν στο πάνελ όπως η EIB. Οπότε κοιτάζουμε να βρούμε συγκεκριμένες ευκαιρίες και επενδυτικές ευκαιρίες. Και θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα track record. Ξεκινάμε με 2-3 επενδύσεις και σταδιακή κλιμάκωση, προσδοκώντας όχι μόνο σχηματοοικονομικές αποδόσεις, αλλά ταυτόχρονα και σε ένα κοινωνικό αποτύπωμα, επενδύοντας πάντα με διαφάνεια και με σωστή διακυβέρνηση, θεσμοθετημένη όπως είναι από τον νόμο μας και τα best practices, θα πούμε και πώς στήθηκε το fund σε λίγο, έτσι ώστε να αξιοποιήσουμε, αν θέλετε, το ρόλο μας σαν μια επενδυτική πλατφόρμα, προσελκύοντας διεθνούς και εγχώριους επενδυτές με ένα pipeline έργων που σε βάθος χρόνου εκτιμάται ότι είναι πάνω από 20 δις. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φράγκο. Περνάω στον κύριο Τζούρο. Θοδωρή, καλώς ήρθες. Σαν τράπεζα, θα ήθελα να μας πεις, έτσι, έχετε μεγάλη εμπειρία, έχουν περάσει πολλά από το χώρο το δικό σας. Ως επενδύσεις, τι έχετε δει να υλοποιείτε στις υποδομές την τελευταία δεκαετία και ποιο είναι το pipeline που υπάρχει μπροστά μας για το επόμενο διάστημα?
Και θα ήθελα να το συνδέσω λίγο αυτό και με την γεωπολιτική κρίση που περνάμε αυτό το διάστημα, τα θέματα που έχουμε μπροστά μας και αν αυτό πιστεύεις ότι θα επηρεάσει τις επενδύσεις. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω σήμερα. Να αρχίσω λέγοντας ότι είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε πάνελ και πλαισιώνομαι από δύο ελληνικά επενδυτικά funds, τα οποία επενδύουν στις υποδομές. Νομίζω αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον και δείχνει κιόλας και τις προοπτικές που υπάρχουν στον χώρο των υποδομών στην Ελλάδα. Στην ερώτησή σου, Κωνσταντίνε, μετά από μια μακρά περίοδο που είχαμε την κρίση χρέους, που ουσιαστικά υπήρχε επενδυτική απραγία στην Ελλάδα, δεν είχαμε καμία επένδυση να γίνει στις υποδομές. Την τελευταία δεκαετία έχει αντιστραφεί το κλίμα και έχουμε δει σημαντικές επενδύσεις να γίνονται σε χώρους που έχουν πολλαπλασιαστικά ωφέλη για όλη την οικονομία. Θα πω ότι είναι 4 οι βασικοί χώροι που γίνανε τα μεγαλύτερα επενδυτικές κινήσεις. Το ένα είναι το δίκτυο αυτοκινητοδρόμων, έτσι, που μετά από δεκαετίες τελειώσαν πάρα πολύ μεγάλα έργα. Αναφέρομαι στην Ολυμπία, αναφέρομαι στην Ιωνία Οδός, έργα που μας κόστησαν περίπου 7 δισεκατομμύρια και ουσιαστικά έχουν φέρει όλη τη Δυτική Ελλάδα πίσω στην πραγματική οικονομία, έχουν αναβαθμίσει την τουριστική βιομηχανία της περιοχής. Αεροδρόμια. Είχαμε μία από τις μεγαλύτερες παραχωρήσεις αεροδρομίων. 14 περιφερειακά αεροδρόμια παραχωρήθηκαν στη Fraport, η οποία υλοποίησε ένα επενδυτικό πλάνο 450 εκατομμυρίων σε τουριστικά αεροδρόμια. Αναφέρομαι Κέρκυρα, Μύκονο, Σαντορίνη, Ρόδο, Χανιά, Θεσσαλονίκη. Αν μιλήσετε με τις τουριστικές επιχειρήσεις των τόπων αυτών, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι με τη δουλειά που έχει γίνει. Στον χώρο της ενέργειας έχουν γίνει, ίσως είναι ο χώρος που έχουν γίνει μεγαλύτερες επενδύσεις. Ακούσαμε πολύ ενδιαφέρον και το προηγούμενο πάνελ. Στον χώρο της ενέργειας, οι μεγαλύτερες επενδύσεις εμείς που είδαμε είναι καταρχήν στον χώρο του φυσικού αερίου. Είδαμε να γίνεται το 2020 τελείωσε το Trans-Adriatic Pipeline. Τότε δεν υπήρχε ο πόλεμος της Ουκρανίας, αλλά είναι ένα έργο που βλέπουμε την ωφέλειά του σήμερα. Έτσι, μιλάμε για ένα έργο το οποίο μεταφέρει το φυσικό αέριο, 10 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου από το Αζερμπαϊτζάν στη Ευρώπη ουσιαστικά και συμβάλλει και στην ενεργειακή ασφάλεια και ανεξαρτησία της Ευρώπης. Είχαμε τη διασύνδεση με τη Βουλγαρία, είχαμε το FSRU στην Αλεξανδρούπολη, τώρα μιλάμε για το κάθετο διάδρομο φυσικού αερίου. Αναφέρθηκε πριν και ο κύριος Μάνος και ο κύριος Μανουσάκης στο ηλεκτρικό δίκτυο, μεγάλες επενδύσεις. Είχαμε τη διασύνδεση της Κρήτης και των Κυκλάδων. Όλα αυτά τα νησιά ήταν με δίζελ, πολύ μεγάλα κόστη για τη χώρα. Ενώ το μεγαλύτερο κομμάτι προφανώς ήταν η ανάπτυξη. Τριπλασιάσαμε το capacity στα ΑΠΕ. Έτσι, από 5 πήγαμε στα 15 γιγαβάτ. Αυτή τη στιγμή το 55% της παραγωγής ηλεκτρισμού έρχεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και ένας τελευταίος μεγάλος χώρος ήταν οι ψηφιακές υποδομές. Δεν πρέπει να το υποβαθμίζουμε. Είχαμε τα έργα τα Ultra Fast Broadband, δίκτυα οπτικής ίνας. Είναι το ΣΔΙΤ 850 εκατομμύρια που υλοποιείται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και περίπου το 45% αυτής της επικράτειας έχει οπτικές ίνες. Τώρα, πώς αυτά μεταβάλλονται με τις γεωπολιτικές κρίσεις και την αβεβαιότητα που υπάρχει. Προφανώς η ατζέντα δεν καθορίζεται σε εθνικό επίπεδο. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή πολιτική, η οποία καθορίζει και την πολιτική της χώρας μας στο συγκεκριμένο πλαίσιο. Πρέπει να πούμε ότι υπάρχει ένα gradual shift, θα έλεγα, από τη πράσινη μετάβαση, την πράσινη ενεργειακή μετάβαση, σε μια ενεργειακή ανεξαρτησία στην ασφάλεια, πώς θα εξασφαλίσουμε πηγές ενέργειας για την Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο αυτή τη στιγμή που βλέπουμε ότι ξανασυζητιούνται πυρηνικοί αντιδραστήρες στην Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο που βλέπουμε ότι επισπεύτηκαν οι εξορίξεις πετρελαίου στην Ελλάδα μαζί με τη Chevron. Όλο αυτό λοιπόν έχει επανακαθορίσει την ατζέντα. Σε αυτό το πλαίσιο, εμείς αυτά που βλέπουμε τα επόμενα χρόνια, τα μεγάλα έργα στην Ελλάδα, που έχει αρκετά δισεκατομμύρια σε CAPEX, είναι τα logistics. Αυτή τη στιγμή το Θριάσιο έχει κλείσει χρηματοδότηση. Πολύ ενδιαφέρον το Θριάσιο αυτή τη στιγμή, εκτός από την Πειραιώς, χρηματοδοτείται και από την Αμερικανική Αναπτυξιακή Τράπεζα, την DFC, που τους βλέπουμε να μπαίνουν αρκετά δυνατά. Είχαν μπει και στο ναυπηγείο της Ελευσίνας. Έχουμε πάλι στον Ασπρόπυργο η HIG κάνει μεγάλη επένδυση. Οι αυτοκινητόδρομοι συνεχίζουν να είναι μεγάλες δαπάνες. Έχουμε το flyover στη Θεσσαλονίκη, το VOAC 2 δισεκατομμύρια που χρηματοδοτείται μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης επίσης. Ενώ στο κομμάτι πια της ενέργειας, εκεί πέρα θα γίνουν σημαντικές επενδύσεις, οι οποίες ουσιαστικά θα μας βοηθήσουν να αυξήσουμε την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ΑΠΕ, από το 50% να φτάσουμε στο 75%. Τι απαιτεί αυτό? Αυτό απαιτεί δίκτυα. ΔΕΠΔΙΕ και ΑΔΜΙΕ θα κάνουν επενδύσεις γύρω στα 10 δις τα επόμενα χρόνια. Σίγουρα θα δούμε
οι μπαταρίες να μπαίνουν στη ζωή μας. Μέχρι το 2030 υπολογίζονται 5.000 ΜΒ μπαταρίες, τα 1.000 ΜΒ έχουν ήδη ενταχθεί στο Ταμείο Ανάκαμψης, άρα όλα αυτά συμβάλλουν στην ενεργειακή αυτονομία και ασφάλεια της χώρας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάμε στον κύριο Παπαδόπουλο. Γιάννη, καλώς ήρθες. Ως founding partner λοιπόν της EOS Global Investors, μιλάμε τώρα για πολλά δισεκατομμύρια, έχουμε ακούσει πολλά νούμερα μέσα στην ημέρα, 100, 50, 60. Έχουμε πολλές πηγές, έχουμε το ΕΣΠΑ, έχουμε το Ταμείο Ανάκαμψης, έχουμε ΣΔΙΤ, έργα παραχωρήσεων, έχουμε διάφορα. Πολύ φιλόδοξο πρόγραμμα ακούγεται αυτό. Έτσι, κατά την άποψή σου, είναι ρεαλιστικός αυτός ο στόχος και η γνώμη σου για τις προτεραιότητες αυτής της μακριάς λίστας επενδύσεων που ενδεχομένως έχουμε συζητήσει σήμερα? Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εξορισμού, ένα πλάνο το οποίο στείνεται, ένα σχεδιασμός ο οποίος υπάρχει, είναι φιλόδοξος και οφείλει να είναι φιλόδοξος. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι αν δούμε τις κατηγορίες οι οποίες περιλαμβάνονται σε αυτά τα 50-60 δις επενδύσεων, τα οποία θα πρέπει να γίνουν τα επόμενα 3 με 4 χρόνια, και είναι καλό να τις επισημάνουμε εντάχει και ακούστηκαν και προηγουμένως. Ο πρώτος πυλώνας, μεγάλος πυλώνας, είναι τα έργα υποδομών και ο δεύτερος μεγάλος πυλώνας, αν τους δούμε σε έναν άξονα, είναι τα έργα ενεργειακής μετάβασης. Θα έλεγα λοιπόν ότι στα έργα υποδομών καθ' αυτό είναι οι δρόμοι, όλες οι υποδομές οι οποίες σχετίζονται με την ασφάλεια και την βελτίωση της προσβασιμότητας, που είναι πάρα πολύ κρίσιμη για την εξωστρέφεια και την ανάπτυξη, οι δρόμοι, λιμάνια, γεφύρια. Μετά έχουμε να κάνουμε τις κοινωνικές υποδομές, εξίσου χρήσιμες, εξίσου αναγκαίες για τη βελτίωση της ζωής των πολιτών. Είτε αυτά είναι φυλακές που είναι πρώτης προτεραιότητας, είτε αυτά είναι σχολεία, είτε αυτά είναι νοσοκομεία ή άλλες υποδομές οι οποίες είναι αναγκαίες για τη βελτίωση της διαβίωσης, αλλά και της περίθαλψης και της παροχής υπηρεσιών προς τους πολίτες. Ο τρίτος πυλώνας έχει να κάνει με τις ψηφιακές υποδομές. Ψηφιακές υποδομές που είναι κρίσιμες για το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της χώρας. Όσο πιο δυνατή είναι μια χώρα, για παράδειγμα, στα data center της και στη δυνατότητα επεξεργασίας, τόσο μεγαλύτερη δυνατότητα προσέλκυσης και ξένων, προκειμένου να έχουν εδώ τα hub τους, και αυτό σου δίνει μεγάλη ασφάλεια. Όπως συνέβη, για παράδειγμα, με μια διαφορετικής μορφής ενεργειακή επένδυση που ήταν το FSRU πάνω στην Αλεξανδρούπολη, που όταν έγινε δημιούργησε τις προϋποθέσεις και ασφάλειας και εξωστρέφειας και αύξησης της επιρροής της χώρας σε διεθνές επίπεδο. Μιλάμε μετά για τις υποδομές δικτύων. Αναφέρθηκαν προηγουμένως τα 10 δις που υπόθηκαν, που είναι αναγκαία να γίνουν. Χωρίς τις υποδομές δικτύων, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να υπάρξει η ανάπτυξη περαιτέρω των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δεν μπορούμε να έχουμε την εξωστρέφεια και την εξωστρεφή δυναμική σε ό,τι αφορά τα data centers, ώστε να αυξήσουμε την επιρροή και την προσέλκυση επενδύσεων σε αυτές. Άρα είναι πάρα πολύ κρίσιμο, τόσο σε ό,τι αφορά τον ΑΔΜΙΕ, όσο και σε ό,τι αφορά το ΔΔΕ, ο βαθμός που αυτές οι επενδύσεις θα επιταχυνθούν, προκειμένου να μπορείς να έχεις το αποτέλεσμα το οποίο είναι το ζητούμενο και το οποίο έχει να κάνει με την ταχύτητα της ροής των επενδύσεων αυτών. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι σε ό,τι αφορά τα έργα ενοικιακής μετάβασης, μπαίνουμε πια σε πιο πρακτικά θέματα που σχετίζονται με την αποδοτικότητα. Μιλάμε εδώ και 3-4 χρόνια περίπου για τα έργα αποθήκευσης, για παράδειγμα. Και όταν εγώ τα ζητάω, επειδή ξεκινάμε κι εμείς μια επενδυτική προσπάθεια που θα έρθουμε στη συνέχεια σε αυτήν, ζητάω επιχειρηματικά σχέδια αποθήκευσης, δεν έχω λάβει ούτε ένα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Δεν είναι παράξενο, γιατί η τεχνολογία εξελίσσεται. Πέρσι οι χωρητικότητες και πρόπερσι ήταν οι μισές από τις φετινές. Το κόστος ήταν πολλαπλάσιο. Άρα, όλοι οι επενδυτές κρατούν μια στάση αναμονής και οι πρώτες επενδύσεις αρχίζουν και υλοποιούνται σιγά-σιγά μόλις τώρα, μετά από ένα αρκετά μακρύ χρονικό διάστημα, και αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι κρίσιμο, το οποίο όμως ως επένδυση και αυτές θα βελτιώσουν πολύ το κόστος ζωής των πολιτών μέσα από τη μείωση του ενεργειακού κόστους και της τιμής της μεγαβατόρας, εφόσον ολοκληρωθούν και αρχίζουν και εξελίσσονται και αναπτύσσονται σε σύντομο χρονικό διάστημα. Και τέλος, αλλά όχι ασήμαντα, τα έργα τα οποία σχετίζονται με την αποχέτευση, με την ανακύκλωση, με το νερό και με τη διαχείριση των απορριμμάτων, κρίσιμα και αυτά, αλλά εξαρτώμενα στο βάθος της υλοποίησής τους και στην αποδοτικότητά τους, από το αν και κατά πόσον, για παράδειγμα, οι Δήμοι θα υλοποιήσουν τα έργα τα οποία είναι αναγκαία προκειμένου να γίνεται η κατάλληλη συλλογή για να φτάνει το ανακυκλούμενο υλικό στη μορφή και με τον τρόπο τον οποίο πρέπει, προκειμένου να έχεις τις επενδύσεις εκείνες οι οποίες θα είναι πραγματικά παραγωγικές και ανταποδοτικές
και για το κοινωνικό σύνολο, αλλά και για αυτούς που θα επενδύσουν τα λεφτά τους. Κατά κλείδι, αν θα έλεγα ποιες είναι οι προτεραιότητες, σαν επενδυτής θα μου επιτρέψετε να μην το πω, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα έλεγα πού να στρέψει κανείς το βλέμμα του. Θεωρώ εξίσου όμως κοινωνικά σημαντικές όλες τις κατηγορίες αυτές των επενδύσεων και στους δύο πυλώνες, είτε αυτό αφορά απορρίμματα, είτε αυτό αφορά επενδύσεις σε αναγκόμωση, σε αιωλικών πάρκων ή παλιών έργων ΑΠΕ, τα οποία είναι πολύ σημαντικά σε ό,τι αφορά την βελτίωση της αποδοτικότητας, είτε ευρύτερα έργων αποθήκευσης και έργων ΑΠΕ, τα οποία όμως το ρίσκο τους, και γι' αυτό θα έρθω εδώ να πω ότι το τι θα υλοποιηθεί, σε τι βαθμό θα υλοποιηθεί, υπάρχει μια αλληλεξάρτηση παραγόντων. Θα γίνουν οι επενδύσεις στα δίκτυα του ΔΔΕ, θα έχουμε περισσότερες ΑΠΕ. Θα γίνει σωστά η συλλογή των απορριμμάτων, θα έχουμε περισσότερες και αποδοτικότερες επενδύσεις στη διαχείριση απορριμμάτων. Θα υπάρχουν λιγότερα προβλήματα στα διοδοτικά, θα γίνουν πιο γρήγορα εδρόμητα, γεωφύρια και όλες οι επενδύσεις οι οποίες σχετίζονται. Άρα θα έλεγα ότι το αν θα είναι φιλόδοξο ή όχι έχει να κάνει αφενός με τους επενδυτές και αυτούς οι οποίοι βάζουν χρήματα και κατά πόσο θα είναι γρήγοροι και ταχύς στις αποφάσεις και στην υλοποίηση. Κατά δεύτερον, σε όλους τους παράγοντες οι οποίοι επιδρούν και τους οποίους νομίζω περιγράψαμε αρκετή σαφήνεια, στο αν και κατά πόσον θα μπορέσει αυτή η αλληλεπίδραση να έχει θετικό αποτύπωμα και πρόσημο στο τέλος της ημέρας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω αυτό που κρατάμε από το τελευταίο είναι ότι υπάρχει και πρέπει να υπάρχει συνεργασία μεταξύ των υποδομών, του δημοσίου και της βούλησης των εταιριών και της χρηματοδότησης για να μπορέσει να γίνει όλο το οικοσύστημα των υποδομών. Αλλιώς, δυστυχώς, πολλές φορές μένουν σε απλές ιδέες. Επανέρχομαι στον κύριο Φράγκο. Θέλω να ρωτήσω το εξής, και πολλές φορές το συζητάμε αυτό μεταξύ μας όταν βρισκόμαστε. Είναι μια καινούρια προσπάθεια το Ελληνικό Ταμείο Καινοτομίας και Υποδομών. Και η ερώτηση είναι γιατί χρειάζεται η χώρα ένα τέτοιο ταμείο και πώς μπορεί να λειτουργήσει το ταμείο αυτό ως πολλαπλασιαστής για την ελληνική οικονομία. Το ΧΙΦ καλύπτει ένα κρίσιμο κενό στο οικοσύστημα του Υπερταμείου, λειτουργώντας ως ο επενδυτικός βραχίωνας του και συμβάλλοντας πλέον στο μετασχηματισμό του σε ένα sovereign wealth fund, κεφαλοποιώντας και τις θετικές προοπτικές της ελληνικής οικονομίας. Η δημιουργία του Ταμείου δεν ήταν μια θεωρητική άσκηση. Προηγήθηκε μια πολύ συστηματική και σε βάθος δουλειά, σε συνεργασία με την BlackRock, η οποία μας βοήθησε να χαρτογραφήσουμε πλήρως το επενδυτικό τοπίο στην Ελλάδα. Κοινώς να δούμε ποια εργαλεία υπάρχουν, πού κατευθύνονται τα κεφάλαια και πού υπάρχουν τα επενδυτικά κενά. Και να σας δώσω κάποια επενδυτικά παραδείγματα σε συνδυασμό με αυτά που ανέφερα στην προηγούμενη απάντησή μου. Παρατηρούμε σε πολύ ώριμες αγορές ένα σημείο κορεσμού ή και περιορισμών. Συγκεκριμένα, στην Αμερική, στις ΗΠΑ της Αμερικής, έχουν πλέον αρχίσει και μπαίνουν περιορισμοί στην άνθηση data centers. Το main, killmakers στο main ξεκίνησαν με ένα μορατόριο με 18 μηνών. Λόγω υψηλής κατανάλωσης κυρίως ηλεκτροδότησης και νερού σε κάποιες συγκεκριμένες υποθέσεις. Βλέπουμε ταυτόχρονα τις επιθέσεις που γίνανε στη Μέση Ανατολή και στον κόλπο σε data center και infrastructure. Αυτό δημιουργεί ένα παράθυρο ευκαιρίας για χώρες όπως η Ελλάδα. Ταυτόχρονα, από την άλλη, σε λίγους μήνες, και το ανέφερε ήδη και ο Θοδωρής, ίσως ένα από τα σημαντικότερα χρηματοδοτικά εργαλεία των τελευταίων ετών, το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, ολοκληρώνεται. Έχει ολοκληρωθεί και η αποχώρηση της EBRD από τη χώρα και όπως είχε συμφωνηθεί. Θεωρούμε ότι το ΧΙΦ μπορεί να λειτουργήσει ως μια γέφυρα για την επόμενη γενιά επενδύσεων. Επενδύοντας μαζί με ξένους, διεθνείς, αλλά και χώριους θεσμικούς επενδυτές, όπως αναφέραμε πιο πριν, καθώς και τις ελληνικές τράπεζες και την EIB, μπορεί να λειτουργήσει ως ένα σήμα εμπιστοσύνης, μειώνοντας και το επενδυτικό ρίσκο. Παράλληλα, λειτουργώντας ως καταλήτης, συμβάλλοντας στην ορίμανση έργων και στην απρόσκοπτη υλοποίησή τους, θεωρούμε ότι μπορούμε να συμβάλλουμε θετικά στην μεταμόρφωση της ελληνικής οικονομίας. Όπως είπα πριν, το Ταμείο σχεδιάστηκε με διεθνή πρότυπα, τόσο σε επίπεδο διακυβέρνησης, αλλά και σε επίπεδο επενδυτικής στρατηγικής και λειτουργίας. Και έχει μια πολύ ξεκάθαρη λειτουργία όσον αφορά τη λογική των συνεπενδύσεων. Δηλαδή, τι λέμε, το ΧΙΦ θα συμμετάσχει ως επενδύσεις μειοψηφίας, ανοίγοντας το δρόμο για μεγαλύτερα διεθνή και εγχώρια κεφάλαια. Με απλά λόγια, δεν ερχόμαστε να αντικαταστήσουμε κάτι που υπάρχει, γιατί υπάρχει ένα πάρα πολύ υγιές οικοσύστημα ήδη στη χώρα. Ερχόμαστε να καλύψουμε ένα πολύ συγκεκριμένο κενό,
στην επενδυτική αλυσίδα της χώρας όμως. Η επιτυχία για εμάς, όπως φαντάζεστε και ξέρετε και το έχουμε ξαναπεί, δεν μετριέται μόνο με οικονομικούς όρους, αλλά και στο πώς οι επενδύσεις μας μεταφράζονται σε ανάπτυξη, σε θέσεις εργασίας και σε αναβάθμιση της οικονομίας. Άρα, με αυτή τη λογική, λειτουργούμε σαν ένας, όχι απλώς επενδυτής, αλλά ως μια πλατφόρμα στο μετασχηματισμό της ελληνικής οικονομίας προς ένα βιώσιμο, εξωστρεφές και ανταγωνιστικό μοντέλο. Έχει πολύ ενδιαφέρον, Κωνσταντίνε, ότι η ενεργοποίηση του ΧΙΦ έρχεται σε μια ιδιαίτερη κρίσιμη συγκυρία, αν δούμε το τι γίνεται στον κόσμο. Σε ένα πολύ ασταθές γεωπολιτικό περιβάλλον, η Ελλάδα αναδεικνύεται σε ένα ασφαλή και αξιόπιστο επενδυτικό προορισμό. Θεωρώ προσωπικά ότι προσφέρει θεσμική σταθερότητα και ενισχυόμενη, όπως έχουμε δει πλέον, ενεργειακή αυτονομία, ενώ παράλληλα με τη δημοσιονομική πειθαρχία που έχουμε δει και καταγράφει σταθερά πλέον υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης από το μέσο όρο της Ευρωζώνης, έχει ξεχωρίσει από τους υπόλοιπους. Και σας το λέω υπό το πρίσμα κάποιου που επιστρέφει μετά από 28 χρόνια στην Ελλάδα. Το μήνυμα είναι σαφές. Η Ελλάδα είναι εδώ. Έχει επιστρέψει και είναι ξανά στο χάρτη. Αποτελεί μια σταθερά ασφάλειας και προσφέρει ένα ευρύ και ελκυστικό φάσμα επενδυτικών ευκαιριών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά πολύ σημαντικό ότι σας έχουμε κοντά και ακούμε τη στρατηγική. Θοδωρή, σε σένα αναφέρθηκε σε ένα σημαντικό επενδυτικό σχεδιασμό για την επόμενη δεκαετία. Ποιες είναι οι εκτιμόμενες δαπάνες, θα μας βοηθήσει έτσι να βάλουμε κάποιους αριθμούς σε αυτά τα οποία συζητήσαμε και θεωρείς ότι υπάρχει δυνατότητα χρηματοδότησης όλων αυτών, ειδικά στο κλίμα που συζητήσαμε πριν? Ωραία. Καταρχάς να σχολιάσω λίγο για τις μπαταρίες που αναφέρθηκε ο Γιάννης. Όντως οι μπαταρίες είναι από τις πιο δύσκολες χρηματοδοτήσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά, ιδίως όταν δεν υπάρχει tolling agreement, αλλά είναι on a merchant basis. Στην Ευρώπη έχουν γίνει περίπου 6 δις χρηματοδοτήσεις maximum και είμαστε πολύ χαρούμενοι ότι ως Πειραιώς ήδη έχουμε ξεκινήσει να χρηματοδοτούμε και εμείς μπαταρίες στην ελληνική επικράτεια. Τώρα, σχετικά με το επενδυτικό πλάνο στις υποδομές, εμείς ως Πειραιώς έχουμε κάνει έναν υπολογισμό. Θεωρούμε ότι αυτή την επόμενη δεκαετία μπορεί να είναι ένα ποσό που θα φτάσει γύρω στα 120 με 150 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι περίπου μια τάξη επένδυσης 3 με 5% στο ΑΕΠ. Όταν ετησίως γίνεται το fixed capital formation, οι επενδύσεις που γίνεται στη χώρα μας είναι 16%, θεωρούμε ότι το 3 με 4% μπορεί να πηγαίνει σε υποδομές. Είναι κάτι feasible. Τώρα, πώς κατανέμεται λίγο αυτό? Θεωρούμε ότι περίπου 80 δισεκατομμύρια σαφώς πάει στον χώρο της ενέργειας, 30 δις είναι για ΑΠΕ, περίπου 10 δις είναι σε μπαταρίες, μεγάλο κομμάτι είναι στα συστήματα μεταφοράς. Επενδύσεις στο κομμάτι των logistics και στις μεταφορές, στους δρόμους και όλα αυτά θα είναι γύρω στα 25-30 δισεκατομμύρια, ενώ περίπου 10 δισεκατομμύρια θα πάνε στον χώρο της ψηφιακής μετάβασης. Τώρα, το ερώτημα είναι αν μπορούν να χρηματοδοτηθούν ετήσια ποσά επενδύσεων περίπου 12 με 15 δις. Για μένα, για να υλοποιηθούν αυτές οι επενδύσεις, για να χρηματοδοτηθούν, χρειάζονται 3 παράγοντες. Ο πρώτος είναι να υπάρχουν κοινοτικά κονδύλια. Ο δεύτερος είναι να υπάρχουν τραπεζική χρηματοδότηση. Και το τρίτο, ίσως και το πιο βασικό, να υπάρχουν sponsors ή equity sponsors, οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τη τεχνογνωσία να τις υλοποιήσουν και θα πάρουν και το equity risk, το πιο δύσκολο κομμάτι. Στο κομμάτι των κοινοτικών κονδυλίων πρέπει να πούμε ότι παρόλο που, όπως ανέφερε ο Στέλιος, κλείνει το Ταμείο Ανάκαμψης, οι εκροές από το Ταμείο Ανάκαμψης δεν έχουν γίνει. Έτσι. Αυτή τη στιγμή το δανειακό σκέλος του Ταμείου Ανάκαμψης έχει καλύψει έργα με συνολικό budget γύρω στα 25 δις, από τα οποία τα 12 δις είναι τα χαμηλότοκα δάνεια. Από τα 25 δις, εγώ θεωρώ ότι πάνω από 5 δις δεν έχει υλοποιηθεί ακόμα. Άρα έχουν υπογραφεί συμβάσεις και θα υπογραφούν γιατί υπάρχει καταληκτική ημερομηνία τέλος Μαΐου, αλλά το μεγάλο κομμάτι αυτών των επενδύσεων που θυμίζω ότι το 30% είναι πράσινη μετάβαση και το 20% ψηφιακή μετάβαση δεν έχει υλοποιηθεί ακόμα. Σημαντικό ρόλο επίσης παίζει η EIB, τη βλέπουμε σε όλα τα μεγάλα έργα, ιδίως σε έργα διασύνδεσης, ενώ όπως ανέφερα πριν βλέπουμε και την αναπτυξιακή τράπεζα, την Αμερικανική αναπτυξιακή τράπεζα, την DFC, συμμετέχει στα ναυπηγεία Ελευσίνας, είναι στο Θριάσιο μαζί μας, έχουν όλο και πιο ενεργό ρόλο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Το δεύτερο σπηλώνα στο τραπεζικό σύστημα πέρσι πέτυχε μια καθαρή πιστωτική επέκταση 12 με 14 δις,
Άρα θεωρώ ότι έχει επάρκεια να χρηματοδοτήσει αυτό το πλάνο. Έχουμε μεγάλο know-how και όρεξη. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα τα μεγάλα έργα τα οποία χρηματοδοτήθηκαν τα τελευταία χρόνια, είτε είναι η επέκταση της παραχώρησης Αττικής Οδού, που ήταν 3,2 δις, είτε ο ΒΟΑΚ που είναι τώρα 1 δις, είτε η Εγνατία Οδός, όλα τα μεγάλα έργα έχουν χρηματοδοτηθεί με απόλυτη επιτυχία από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Και στο τρίτο κομμάτι, νομίζω ότι που είναι και το πιο σημαντικό, οι sponsors, ποιοι είναι αυτοί οι επενδυτές οι οποίοι είναι πολύ σημαντικό ότι τα τελευταία χρόνια έχουν συνέρθει στην Ελλάδα αρκετά μεγάλα ονόματα. Έτσι, έχουμε δει Fraport, Veolia, Suez, Total Energy, EDF Energy, έχουμε την Masdar η οποία αγόρασε, την Italgas στη ΔΕΠΑ. Όλοι αυτοί είναι επενδυτές οι οποίοι για μένα δείχνουν και ένα ξεκάθαρο μήνυμα στις προοπτικές ελληνικής οικονομίας. Είναι άλλο να πάνε να επενδύσεις σε μετοχές της Τράπεζας Πειραιώς, το οποίο είναι ένα πολύ εύκολο instrument. Σήμερα μπαίνεις, αύριο βγαίνεις, ή σε κάποια άλλη εταιρεία στα τρόφιμα, κρατάς 4-5 χρόνια και έφυγες. Και άλλο να πας να πεις ότι θα επενδύσω η Macquarie στο ΔΔΕ, όπου ουσιαστικά είναι ένα regulated business. Αυτό είναι ένα vote of confidence στην ελληνική οικονομία, στις προοπτικές, αλλά είναι και ένα vote of confidence ότι το regulatory system το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα είναι σοβαρό και θα σου δώσει αποδόσεις που θες, γιατί οι αποδόσεις που έχουν αυτά τα funds δεν είναι πάρα πολύ μεγάλες, μιλάμε είναι κάτω και από 10%. Έτσι. Και για μένα το γεγονός σήμερα, όπως είπα στην εισαγωγή μου, έχουμε τους δύο κυρίους εδώ πέρα, δείχνει και τη μετάβαση της επενδυτικής ωριμότητας της ελληνικής οικονομίας. Όταν ερχόμαστε εδώ πριν 10 χρόνια να πω, είχαμε funds τα οποία το topic ήταν πώς επενδύουμε στα NPL στην επόμενη μέρα. Πριν 4-5 χρόνια είδαμε πολλά funds να μπαίνουν και να παίρνουν εταιρείες, το private equity funds, που ουσιαστικά παίρνουν εταιρείες, τα κρατάνε 5-7 χρόνια και αποεπενδύουν. Και σήμερα είμαστε στη θέση να βλέπουμε funds τα οποία είναι έτοιμοι να επενδύσουν λεφτά για την επόμενη δεκαετία, 15ετία. Αυτό είναι ξεκάθαρο μήνυμα για τις προοπτικές. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Θοδωρή. Η τελευταία μας ερώτηση για σήμερα, Γιάννη, σε σένα. Νομίζω είναι εύλογο να ρωτήσει κανείς γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουμε δει ένα infra fund έτσι, με όλες αυτές τις ευκαιρίες που έχουμε συζητήσει, γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουμε δει ένα επενδυτικό fund έτσι όπως το έχετε οραματιστεί και ποια είναι η στρατηγική του EOS Global, του μεγαλύτερου private equity ομίλου στην Ελλάδα. Κοιτάξτε να δείτε, το ερώτημα γιατί δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα ή γιατί το βλέπουμε σήμερα να δημιουργούνται οι πρώτες τέτοιες προσπάθειες, έχει να κάνει νομίζω με το βάθος της αγοράς αυτής, το οποίο σιγά σιγά δημιουργήθηκε μέσα από το επενδυτικό πλάνο των 60 δις. Είναι προφανές ότι είναι διαφορετική εικόνα σήμερα για τις ανάγκες της αγοράς και για την επάρκεια κεφαλαίων που χρειάζεται κανείς. Αυτά τα 60 δις υπολογίζεται ότι χρειάζεται περίπου 15 δις ίδια κεφάλαια για να υλοποιηθούν. Δεν υπάρχουν αυτά με όποιο τρόπο, όποια συνάρτηση και όποια μόχλευση και να γίνει σε επίπεδο των μεγάλων κατασκευαστικών ομίλων, αυτά τα λεφτά δεν πρόκειται να βρεθούν. Άρα είναι αναγκαίο να δει κανείς, και αυτή την ευκαιρία είδαμε εμείς ως Global, να υπάρξουν κεφάλαια τα οποία θα χρησιμοποιηθούν μαζί με τα κεφάλαια των μεγάλων ομίλων στην Ελλάδα για τις επενδύσεις τόσο σε έργα υποδομών όσο και σε έργα ενεργειακής μετάβασης. Με αυτόν τον τρόπο, επίσης θεωρώ ότι χρειάζεται για να κάνει κανείς ένα φαντ σε αυτό το χώρο μέγεθος. Δεν μπορεί να γίνει ένα φαντ των 20 και 30 εκατομμύριων και να στοχεύει σε έργα υποδομών. Θα πρέπει να έχει ένα μέγεθος το οποίο να ξεπερνά τα 400 εκατομμύρια. Αυτή είναι και η δικιά μας στρατηγική και η δικιά μας φιλοδοξία. Το φαντ το οποίο δημιουργούμε και που θα ανακοινωθεί μέσα στις επόμενες 20 μέρες και επισήμως, η ομάδα μας έχει στηθεί, είναι μια εξαιρετική ομάδα με κορυφαία στελέχη της αγοράς, τα οποία μας πλαισιώνουν. Και ο στόχος μας είναι να συγκεντρώσουμε πάνω από 300 εκατομμύρια ευρώ, να τα κατευθύνουμε σε επενδύσεις, σε έργα υποδομών και ενεργειακής μετάβασης, από κοινού με τους μεγάλους ελληνικούς ομίλους, αλλά και ανεξάρτητους παίχτες στην ελληνική αγορά. Υπάρχει ένα πάρα πολύ σημαντικό pipeline έργων, το οποίο συζητούμε σε όλο το φάσμα αυτών. Έχουμε ήδη 3 με 4 επενδυτικές επιλογές, στις οποίες έχουμε υπογράψει MOU ή συμμετέχουμε πριν καν συσταθούμε σε διαγωνιστικές διαδικασίες, στις οποίες μάλιστα έχουμε προκριθεί και στους τελικούς γύρους επιλογής. Θα συζητήσουμε και με το Ελληνικό Επενδυτικό Ταμείο για συνεργασίες και από κοινού επενδύσεις, όπου αυτό είναι εφικτό, μια που το σκόπ είναι λίγο διαφορετικό με το κοινωνικό στοιχείο που υπάρχει και στους δύο, αλλά που μπορεί κάποιες επενδύσεις να έχουν ένα διαφορετικό χαρακτηριστικό ως προς αυτό στην περίπτωση του
Ταμείου, που εμείς από τη στρατηγική μας οφείλουμε να έχουμε μια ξεκάθαρη στόχευση σε επενδύσεις οι οποίες θα μπορούν να είναι βιώσιμες και να έχουν μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα στο επίπεδο των αποδόσεων. Το πολύ σημαντικό είναι ότι πετύχαμε και είδαμε ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, και αυτό ίσως να αποτελέσει και κίνητρο και για άλλους να δουν αυτή την αγορά, από τη συμμετοχή όλων των μεγάλων Ελλήνων και ξένων θεσμικών επενδυτών στο φαντ αυτό. Πράγμα το οποίο οφείλω να πω ότι μας εντυπωσίασε εν μέρη, γιατί η πόση μεγάλη θέληση και βούληση υπήρχε από την πλευρά των επενδυτών να συμμετέχουν στο φαντ. Όλες οι μεγάλες ελληνικές τράπεζες, τα ασφαλιστικά ταμεία, ασφαλιστικές εταιρείες, ιδιώτες και ξένοι θεσμικοί επενδυτές έχουν συμμετάσχει. Και το φαντ αυτό, το οποίο θα φτάσει και θα ξεπεράσει τα 400 εκατομμύρια, θα κάνει επενδύσεις περίπου 30-40 εκατομμυρίων κατά μέσο όρο σε μεγάλα έργα. Είτε αυτά θα είναι ανανεώσιμα, είτε αυτά θα είναι υποδομές κλασικές, είτε αυτά θα είναι social infra, είτε data centers, είτε αποθήκευση και νερό. Όπως είπα, με το fund αυτό ξεκινάει η υλοποίηση της ευρύτερης στρατηγικής μας. Η EOS Global στοχεύει να οργανωθεί και να μεγαλώσει τα πρότυπα των μεγάλων αντίστοιχων διεθνών funds του εξωτερικού, δημιουργώντας verticals, κάθετα funds για εξειδικευμένες αγορές. Το infra είναι η πρώτη τέτοια προσπάθεια που κάνουμε και ο στόχος μας είναι μέχρι το τέλος του χρόνου να έχουμε δημιουργήσει άλλα 2 νέα funds και τα συνολικά αποδιαχείριση κεφάλαιά μας να ξεπεράσουν το 1 δις στις αρχές του 2027. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ για το πάνελ μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους.